Και περνάμε, κυρίες και κύριοι, αμέσως στην τελευταία μεγάλη δημοσκόπηση του ΑΛΦΑ. Είναι η 7η στη σειρά δημοσκόπηση που διενεργεί ο σταθμός μας από τον Ιούνιο μέχρι και σήμερα. Είναι η τελευταία μέρα δημοσκοπήσεων. Μαζί μου ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας ΡΑΗ, Ολύμπιος του Μάζου και ο Διευθυντής Ειδήσεων Γιώργος Σκάνης. Καλησπέρα. Κλείνουμε λοιπόν απόψε με τις δημοσκοπήσεις και τις έρευνές μας. Θα έχουμε βεβαίως συνέχεια το βράδυ των εκλογών. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Δίνουμε ταυτότητα πρώτα. Η έρευνα, όπως και τις προηγούμενες φορές, ήταν τηλεφωνική από το τηλεφωνικό κέντρο της RAI Consultants. Η καινοτομία που είχαμε αυτή τη φορά ήταν γιατί έχουμε μεγαλώσει το δείγμα. Έχουμε 1.307 άτομα. Ως αποτέλεσμα, το στατιστικό λάθος μειώνεται από το 3 στο 2,7. Το ποσοστό ανταπόκρισης παραμένει πάρα πολύ ψηλό, είναι στο 35%. Και η έρευνα διεξήχθη από τις 16 μέχρι και τις 24 Ιανουαρίου. Ναι. Και βλέπουμε στην επόμενη μας κάρτα ότι οι πολίτες δηλώνουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, ζωηρό και έντονο να πάνε να ψηφίσουν. Όντως, βλέπουμε ένα 86% να δηλώνουν ότι σίγουρα θα πάνε να ψηφίσουν. Η προηγούμενη εμπειρία που έχουμε από τις εκλογές είναι ότι το συγκεκριμένο ποσοστό, συνήθως 8 στους 10 πράγματι πηγαίνουν και ψηφίζουν. Γι' αυτό, αν λάβουμε υπόψη εμπειρικά το τι είχε γίνει στο παρελθόν, όπως θα δούμε και στην επόμενη κάρτα, ουσιαστικά βλέπουμε ότι το ποσοστό συμμετοχής θα κυμανθεί κάπου μεταξύ 66 και 71%. Γιατί, ναι. Η αποχή θα είναι από 29 μέχρι και 34%. Γιατί όντως μας είχε κάνεις εντύπωση με τον Γιώργο, το 86%. Τώρα, εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω, Ολύμπια, είναι πόσο επηρεάζει αυτή η διαφορά των 86% που δηλώνουν ότι σίγουρα θα πάνε με αυτό που εκτιμούμε ότι τελικά θα πάνε το αποτέλεσμα της δημοσκόπησης μας. Δεν επηρεάζει το αποτέλεσμα, απλώς μπορεί κάποιος να δει τις αναλύσεις σε αυτούς που λένε σίγουρα ότι θα πάνε να ψηφίσουν και τα αντίστοιχα ποσοστά που σε αυτό καθένας το κομμάτι, yeah, που σε εκείνη την περίπτωση μπορεί να μιλήσεις με μεγαλύτερη σιγουριά. Για να δούμε όσον τι χάνουν τελικά, λοιπόν, από τη σιγουριά. Από τη χαλαρή ψήφο που λέμε. Ναι. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν ότι το 80% απόφαση ψήφου. Πόσο σκληρή είναι η ψήφος του καθενός. Δείχνει ξεκάθαρα ότι η ρευστότητα τίνει να μικραίνει όσο πλησιάζουμε στις εκλογές. Την προηγούμενη δημοσκόπηση Δεκεμβρίου το ποσοστό που μας είχαν πει ότι έχω αποφασίσει και δεν θα αλλάξω άποψη ήταν μόνο 60%. Αν πάμε πίσω στο καλοκαίρι ήταν στο 40%. Έτσι βλέπουμε ότι σιγά σιγά ο κόσμος τοποθετείται πλέον και παίρνει οριστικές αποφάσεις. Άλλες εποχές, τέτοιες μέρες, τι ποσοστό είχαμε? Ήταν τα αντίστοιχα ποσοστά, Εμιλία. Δεν έχουμε μεγάλες διαφοροποιήσεις. Εγώ μια παρατήρηση μικρή να κάνω, που προφανώς έχει σχέση και με το προηγούμενο. Έχουμε εδώ αναποφάσεις τους ουσιαστικά 11%. Θα δούμε στη συνέχεια πολύ μικρότερο, 5,5 στην πρόθεση ψήφου. Γιώργο, να κάνω μια διόρθωση. Εάν δούμε τη συνολική αδιευκρίνηστη ψήφο, είναι περίπου στο 11%. Προσθέτουμε και λευκά άκυρα και λοιπά. Ακριβώς. Άρα έχουμε ένα περίπου 11% αναποφάσεις των πολιτών 9 μέρες πριν από την κάλπη. Και να πάμε στην πρόθεση ψήφου για τον πρώτο γύρο των προεδρικών εκλογών της μεθεπόμενης Κυριακής, 5 Φεβρουαρίου. Βλέπουμε τα ποσοστά εδώ. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια μικρή κάμψη στον Χριστοδουλίδη. Από το 32,9 είναι στο 31,9. Παράλληλα βλέπουμε μια σημαντική αύξηση σχεδόν 3 ποσοστιαίες μονάδες στον κύριο Μαυρογιάννη, 2 ποσοστιαίες μονάδες στον κύριο Αβέροφ. Ως εκ τούτου τα ποσοστά είναι τώρα 22,9 για τον κύριο Μαυρογιάννη και 20,1 για τον κύριο Αβέροφ Νεοφύτου. Έχουμε και μια σημαντική αύξηση στα ποσοστά του κύριου Χρήστου από το 4,1 στο 5,6. Και αν πάμε στην επόμενη κάρτα, βλέπουμε μια υποχώρηση στα ποσοστά του κυρίου Δημητριάδη από το 4 στο 3,2, ενώ παράλληλα μια σημαντική πάλι αύξηση σχεδόν μιας ποσοστιαίας μονάδας και στα ποσοστά του κυρίου Κολοκασίδη που καταγράφει 2,6 και του κυρίου Χριστοφίδη 1,9 και παράλληλα μια μείωση στους υπόλοιπους από το 2 στο 1%. Ναι. Και να κάνουμε τη σύγκριση σε σχέση με τις προηγούμενες μας έρευνες, ακριβώς να δούμε αυτές τις αυξομοιώσεις που παρατηρούνται λίγες μέρες πριν από τις εκλογές.
να πούμε, Εμιλία, ότι η αδιευκρίνηστη ψήφος, όπως την ονομάζουμε, που είναι το σύνολο αυτών που δεν μας απαντούν, ουσιαστικά έχει διαμορφωθεί από το 17% στο 11%. Ως εκ τούτου βλέπουμε ότι πλέον όσο πλησιάζουμε ο κόσμος τοποθετείται, γι' αυτό και μειώνεται η αδιευκρίνηστη ψήφος. Φτάνουμε στην ώρα της αλήθειας. Λοιπόν, από τον Ιούνιο μέχρι και σήμερα που διενεργήσαμε τα συνολικά δημοσκοπήσεις, βλέπουμε τις διαφοροποιήσεις. Ο Χριστοδουλίδης συνεχίζει να έχει την πρωτιά με διαφορά ασφαλείας, θα έλεγα, 9 ποσοστιαίων μονάδων. Βλέπουμε τον Μαυρογιάννη να έχει μια αύξηση 10 ποσοστιαίες μονάδες αν πάρουμε την αφετηρία του καλοκαιριού και 3 ποσοστιαίες μονάδες σε σχέση με την προηγούμενη δημοσκόπηση, να καταγράφει 22,9%. Και παράλληλα βλέπουμε και τον κύριο Αβέροφ να καταγράφει μια αύξηση 9 ποσοστιαίων μονάδων, 8 με 9 ποσοστιαίων μονάδων από το καλοκαίρι και 2 ποσοστιαίες μονάδες σε σχέση με την προηγούμενη δημοσκόπηση. Με βάση το λεγόμενο στατιστικό λάθος Ολυμπίες, συνεχίζουμε να μιλάμε για ένα ντέρπι στο ποιος από τους δύο δεύτερους θα περάσει το δεύτερο γύρο. Η σύνοψη λέει ότι βλέπουμε ξεκάθαρα ποιος παίρνει την πρωτιά, αλλά όσον αφορά τη δεύτερη θέση υπάρχει επικάλυψη των ποσοστών λόγω στατιστικού λάθους μεταξύ Μαυρογιάννη και Αβέροφ Νεοφύτου. Ως εκ τούτου, ναι, παραμένει ένα ντέρπι, θα ξέρουμε πιθανόν την ημέρα των εκλογών και ποιος από τους δύο περνά. Μπορεί, Γιώργο, να το ξενυχτήσουμε την άλλη Κυριακή. Νομίζω αυτό θα είναι το θρίλερ της βραδιάς, να δούμε τον δεύτερο ποιος και με πόσο ποσοστό. Τώρα, σε αυτά που είδαμε, απλώς να πω έτσι επιγραμματικά, έχουμε, για να τα δούμε τις μονάδες, μείον μία ο κύριος Χριστοδουλίδης, συν 3,2 ο κύριος Μαυρογιάννης, συν 2,2 ο κύριος Νεοφύτου, συν 1,5 ο κύριος Χρήστου, 0,8 μείον ο κύριος Δημητριάδης, 1,2 συν ο κύριος Κολοκασίδης και 1,1 ο κύριος Χριστοφίδης συν. Και μου προκάλεσε εκ πρώτης όψεως μια αναπορία, πώς γίνεται όλοι να αυξάνουν αλλά μία να είναι η μείωση του κύριου Χριστοδουλίδη, και αντιλαμβάνομαι ότι είναι η μείωση στην αδιευκρίνηστη ψήφο. Γιώργο, απλώς να προσθέσω ακόμα ένα σχόλιο, ότι φαίνεται ότι η τελευταία διακαναλική συζήτηση έχει ωφελήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό τρεις από τους ανεξάρτητους ή μικρότερους. Προκύπτει αυτό μέσα από την έρευνά μας. Προκύπτει μέσα από την έρευνα. Γι' αυτό βλέπουμε αυξημένα ποσοστά συγκεκριμένα και για τον κύριο Χρήστου, επίσης για τον κύριο Κολοκασίδη και επίσης για τον κύριο Χριστοφίδη. Μάλιστα. Άρα μας προκύπτει αυτό μέσα από την έρευνα, ότι η τηλεμαχία η τελευταία βοήθησε τα τρία αυτά πρόσωπα που ανέφερε ο Ολυμπίας. Ακριβώς. Και έχουμε άλλη μία τηλεμαχία. Με τους τρεις. Με τους τρεις, με τους τρεις βασικούς. Πάμε τώρα στις συσπυρώσεις των πολιτικών δυνάμεων και πώς τοποθετούνται. Ναι, να δούμε πρώτα τον κύριο Χριστοδουλίδη. Βλέπουμε ότι συνεχίζει να έχει ποσοστά πάνω από 50% σε όλα τα κόμματα του κέντρου και μάλιστα στην περίπτωση του Δίκο φτάνει το 70%. Παράλληλα βλέπουμε να διατηρεί τα ποσοστά που είχε αλλά κάπως μειωμένα στο ΕΛΑΜ και στους οικολόγους, και η συσπήρωση όσον αφορά το συναγερμό είναι το 30% από 33% που ήταν την προηγούμενη φορά. Επίσης, διατηρεί το προγεφύρωμα στο ΑΚΕΛ, όπου μειώθηκε από το 15% στο 13%, παραμένει όμως ένα σημαντικό ποσοστό. Να. Τα βασικά στοιχεία που καταγράφω είναι και το συν 5% στην ΕΔΕΚ, που ήταν χαμηλό, το συν 6% στο ΕΛΑΜ, αλλά και τη δραματική μείωση στους οικολόγους, μείον 25%. Ναι. Και πάμε στις συσπυρώσεις. Φαίνεται το πρόσωπο του κύριου Μαυρογιάννη. Ναι, φαίνεται ότι ο κύριος Μαυρογιάννης έχει πάρει μερίδιο από τη μείωση στους οικολόγους. Ακριβώς. Του κύριου Χριστοδουλίδη. Βλέπουμε να έχει το πιο μεγάλο προγεφύρωμα, έχει ένα 38% πλέον στο χώρο των οικολόγων. Αρκετά υψηλό, και είδαμε βεβαίως και στελέχη του κόμματος είναι να βγαίνουν 18 μπροστά. Ο κύριος Μαυρογιάννης από την προηγούμενη μας. Και είναι εντυπωσιακή αύξηση στη συσπήρωση του ΑΚΕΛ, από το 65% πάμε στο 79%, και φαίνεται ότι η δουλειά που έγινε στον συγκεκριμένο κομματικό χώρο έχει αποδώσει αρκετά.
Και πάμε, Γιώργο, θες να σχολιάσεις κάτι? Όχι. Και πάμε στον κύριο Νεοφύτου. Βλέπουμε τον κύριο Νεοφύτου να έχει πετύχει μια αύξηση στη συσπήρωση του συναγερμού κατά 7 ποσοστιαίες μονάδες, είναι πλέον στο 52%. Διατηρεί τα προγεφυρώματα που είχε χτίσει στα κόμματα του κέντρου και στο ΕΛΑΜ. Και επίσης παραμένει ένα σημαντικό ποσοστό, παρόλο που είναι μειωμένο κατά 8 ποσοστιαίες μονάδες, στη ΔΥΠΑ, όπου καταγράφει μια συσπήρωση της τάξης του 25%. Το στίχημα για τον κύριο Νεοφύτου είναι ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Να φέρει κι άλλους πίσω. Εδώ πρόσθεσε 7 μονάδες από την προηγούμενη. Το ζητούμενο είναι αν θα προσθέσει επιπλέον στις μέρες που μας απομένουν. Στις μέρες που απομένουν. Και πάμε να δώσουμε τώρα τη λεγόμενη εκτίμηση αποτελέσματος, τώρα την ονομάσουμε Ολυμπία. Σωστά, Εμιλία. Μπορείς να την πεις εκτίμηση αποτελέσματος. Ουσιαστικά είναι η πιο απλή μορφή αναγωγής των αδιευκρίνηστων ψήφων, οι οποίοι κατανέμονται βάσει της δύναμης του κάθε υποψηφίου. Ναι. Σαν αποτέλεσμα, βλέπουμε, λαμβάνοντας υπόψη και το στατιστικό λάθος, ότι τα ποσοστά του κυρίου Χριστοδουλίδη θα κυμανθούν από το 33,3% μέχρι και το 38,3%, του κυρίου Μαυρογιάννη από το 23,4% μέχρι και το 28%, του κυρίου Νεοφύτου από το 20,2% μέχρι το 24,8%. Και εδώ βλέπουμε την επικάλυψη που είχαμε μιλήσει προηγουμένως. Ναι. Και τέταρτος περνάει ο κύριος Χρήστου με ποσοστά πιθανόν μεταξύ 4,8 και 7,8. Ακολουθεί ο κύριος Δημητριάδης. Ακολουθεί ο κύριος Δημητριάδης με ποσοστά από 2,3 μέχρι 4,9. Και επίσης ο κύριος Κολοκασίδης από 1,9 μέχρι 3,9%. Και τέλος ο κύριος Χριστοφίδης, ο οποίος καταγράφει ποσοστά από 1,1 μέχρι 3,1%. Βλέποντας λοιπόν αυτόν, ακόμα και να πιάσει ο Χριστοδουλίδης πάτωμα και τα βάνει οι άλλοι δύο, περνάει πρώτος. Δεν υπάρχει επικάλυψη και γι' αυτό και είπαμε προηγουμένως ότι το μόνο το οποίο μπορούμε να πούμε με σιγουριά είναι ότι περνά πρώτος ο κύριος Χριστοδουλίδης, αλλά ακόμα υπάρχει περιθώριο όσον αφορά τη δεύτερη θέση. Ναι. Γιώργο. Ναι. Αυτό επιβεβαιώνεται. Πρωτιά Χριστοδουλίδη. Μάχη για τη δεύτερη θέση. Υπάρχει επικάλυψη που είπε και ο Ολύμπιος προηγουμένως. Επομένως, δεν είναι κάτι που μπορεί να ξεκαθαρίσει αυτή τη στιγμή. Και από εκεί και πέρα έχουμε ένα σημαντικό ποσοστό των υπόλοιπων υποψηφίων, το οποίο θα πρέπει να συζητήσουμε για την επόμενη μέρα των εκλογών. Είναι σημαντικό, Γιώργο, γιατί να πούμε ότι στις προηγούμενες προεδρικές εκλογές μέχρι τώρα, από την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας και μετά το θάνατο του Μακαρίου, δεν είχαμε καμία φορά ποσοστά πέραν των τριών υποψηφίων που συμπεριλαμβάνουν τους υποψήφιους των δύο κομμάτων και του κέντρου, οι οποίοι συγκέντρωσαν πάνω από 10%. Η δημοσκόπησή μας καταγράφει ποσοστά σημαντικά πάνω από 10%. Μα ακόμη και το 7,8 για παράδειγμα του κυρίου Χρήστου ή το 4,9 που μπορεί να πάρει ο κύριος Αχιλλέας Δημητριάδης, το 3,9 ο κύριος Κολοκασίδης και το 3 ο κύριος Χριστοφίδης. Ναι. Και μεμονωμένα, αν το δει κανείς, είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, να πούμε και κάτι άλλο, Εμιλία. Προκύπτει μέσα από την αναγωγή που έχουμε κάνει ότι οποιοδήποτε από τους δύο υποψηφίους, Αβέροφ Νεοφύτου και Ανδρέα Μαυρογιάννη, πατήσει το 25, πιθανόν να είναι αυτός που θα περάσει στο δεύτερο γύρο. Τους δίνουμε ακόμα ένα στοίχημα τώρα. Ποιος θα το κερδίσει, θα δούμε. Σενάρια λοιπόν δεύτερο γύρου. Πρόθεση ψήφου. Το πρώτο σενάριο. Το πρώτο σενάριο, ένα προβάδισμα 7 μονάδων για τον κύριο Μαυρογιάννη, του οποίου τα ποσοστά παραμένουν σταθερά. Μικρή μείωση γύρω στο 2% για την αδιευκρίνηστη ψήφο που ωφελεί τον κύριο Νεοφύτου. Σενάριο δεύτερο, Χριστοδουλίδης Μαυρογιάννης. Εδώ έχουμε ένα προβάδισμα 18 μονάδων για τον κύριο Χριστοδουλίδη που παραμένει σταθερός στα ποσοστά που κατέγραψε και στην προηγούμενη δημοσκόπηση. Υπάρχει μια μείωση πάλι στην αδιευκρίνηστη ψήφο 3 μονάδες, την οποία υποφελείται ο κύριος Μαυρογιάννης. Και το τρίτο σενάριο λέει ότι αν περάσουν Χριστοδουλίδης και Αβέροφ Νεοφύτου, 49,3 ο κύριος Χριστοδουλίδης, 30,8 ο πρόεδρος του ΔΣ. Ακριβώς, και βλέπουμε ότι και εδώ παραμένει ένα ψηλό προβάδισμα του κυρίου Χριστοδουλίδη 19 μονάδων. Υπάρχει μια αύξηση στα ποσοστά του κυρίου Αβέροφ
γύρω στις 5 ποσοστιαίες μονάδες σαν αποτέλεσμα της μείωσης στην αδιευκρινιστή ψήφο. Γιώργο. Ναι, σμικραίνει λίγο οι αποστάσεις, παρόλο που είναι μεγάλες σε κάποια από τα σενάρια αυτά. Αλλά είναι αυτό, ότι δεν μειώνεται ο πρώτος που είναι ο κ. Χριστοδουλίδης στα 2 τουλάχιστον, δραματικά. Αυξάνονται οι άλλοι δύο. Με την έννοια ότι παίρνουν από τη μέχρι πρώτη νόσο διευκρίνηση ψήφου. Άρχισαν κάποιοι να τοποθετούνται ενώ δεν ήξεραν μέχρι τώρα. Και ακριβώς. Δίνουμε την παράσταση αποτελέσματος, τη λεγόμενη παράσταση νίκης, όπως συνηθίζουμε ακριβώς. Να λέμε. Ξεκάθαρα στον Νίκο Χριστοδουλίδη, που παραμένει σε πολύ ψηλά ποσοστά. Δεν έχουμε μεγάλες διαφοροποιήσεις από την προηγούμενη δημοσκόπηση. Καταγράφει 54% ο κύριος Χριστοδουλίδης, 18% ο κύριος Νεοφύτου και 11% ο κύριος Μαυρογιάννης και 17% δεν μας απάντησαν. Μάλιστα. Και κλείνουμε με ένα ερώτημα που απασχόλησε την προεκλογική συζήτηση. Αν βγαίνοντας ο κύριος Χριστοδουλίδης στο Οδυσσή θα πάει αντιπολίτευση ή θα γίνει συμπολίτευση. Τι μας λένε οι πολίτες είναι στην έρευνά μας. Είναι η δημοσκόπηση στη σειρά που ρωτάμε θέτουμε αυτό, ναι. Αυτό το ερώτημα. Βλέπουμε ότι πλέον τα ποσοστά έχουν σταθεροποιηθεί. 60% μας λένε συμπολίτευση και ένα 30% μας λένε αντιπολίτευση. Πάντως ο κύριος Νεοφύτου λέει, επιμένει ότι ο λαός αν δεν μας εκλέξει, σημαίνει μας διάλεξε στην αντιπολίτευση. Γιώργο. Τίποτα. Θα δούμε πολύ τρέξιμο αμέσως μετά την πρώτη Κυριακή για το πώς θα διαμορφωθεί το σκηνικό εν ώψη της δεύτερης Κυριακής. Τώρα με αυτή τη δημοσκόπηση έχουμε ολοκληρώσει αυτό για το οποίο είχαμε δεσμευτεί από την πρώτη στιγμή. Να έχουμε κάθε μήνα μία δημοσκόπηση που μας παρουσιάζει το πώς κινούνται τα πράγματα, πώς διαμορφώνεται η κοινή γνώμη. Το μεγάλο στοίχημα τώρα πια είναι η δημοσκόπηση εξόδου που θα έχουμε την Κυριακή των εκλογών. Τη μεγάλη νύχτα. Και εδώ έχουμε τον Ολύμπιο, γιατί έχουμε μια σοβαρή καινοτομία που θα επιχειρήσουμε σε αυτές τις εκλογές. Ολύμπιε. Είναι μια πρωτοπορία, είναι μια καινοτομία. Ουσιαστικά θα έχουμε μια διπλή προσέγγιση. Θα έχουμε μια κυλιόμενη δημοσκόπηση, η οποία θα τρέχει καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας. Την ημέρα των εκλογών θα έχουμε το μεγάλο exit poll του Α, όπου θα καταγράψουμε κάτι μεταξύ 5 και 6.000 ερωτουμένων και ουσιαστικά θα μιλήσουμε μαζί τους εφόσον έχουν ψηφίσει. Έτσι είμαστε σίγουροι ότι στις 6 όταν κλείσουν οι κάλπες θα έχουμε πολύ πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Πολύ ωραία. Το εγχείρημα μας είναι θα τρέχουν μαζί τηλεφωνικές και δημοσκόπηση κάλπης. Και εμείς από πίσω μαζί τους. Αυτό πρώτη φορά επιχειρείται για να υπάρχουν περισσότερες δικλείδες ασφαλείας ως προς το τελικό αποτέλεσμα που θα δώσουμε στις 6 ακριβώς. Σας ευχαριστώ θερμά. Τα λέμε λοιπόν την άλλη Κυριακή.